Στο μυαλό σας πριν από 1-1,5 μήνα, όταν όλοι, με το καθένα ατομικά βέβαια ξεχωριστά, αλλά και όλη παρέα, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το εγχείρημα. Το εγχείρημα να ικανοποιήσουμε αυτό που η κοινωνία ζητούσε από εμάς. Αυτή τη μεγάλη αλλαγή που σήμερα έχει αποτυπωθεί στο πρόσωπο και στο λόγο όλων των συμπολιτών μας, που με ιδιαίτερη χαρά στην Τρίπολη βέβαια, αλλά και από ό,τι μαθαίνω και στην περιφέρεια, νιώθουν μια τρομερή ικανοποίηση για αυτό το οποίο συνέβη χθες. Αυτό βέβαια ήταν ο στόχος. Αυτός ο στόχος επιτεύχθη με τη δική σας παρουσία. Γι' αυτό σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Με ρωτούν πάρα πολύ, ειδικά σήμερα και χθες βράδυ βέβαια, και μας ευχαριστούν. Εγώ τους είπα κάτι πολύ απλό και αυτή είναι η αλήθεια. Εμείς δεν διαφέρουμε σε κάτι, ούτε κάναμε κάτι. Κάναμε αυτό που οι ίδιοι οι πολίτες θέλαμε. Να ακουστεί η δική τους φωνή. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι στην πολιτική μιλάνε οι λίγοι πολλοί και οι πολλοί δεν έχουν φωνή. Για μας είναι ακριβώς το αντίθετο. Ο κόσμος έχει άποψη, πρέπει να τον ακούμε. Διαμέσου εσάς βέβαια, όλων. Και είμαστε υποχρεωμένοι εμείς να ζούμε μια πραγματικότητα. Όχι σε έναν φανταστικό κόσμο. Πως συνήθως στην πολιτική συμβαίνει. Βέβαια, αυτή η επιτυχία που ανήκει σε όλους εσάς και σε όλους τους πολίτες δεν πρέπει να μας φουσκώσει τα μυαλά και να πάρουμε αέρα. Και το λέω αυτό γιατί καταλαβαίνω ο καθένας ατομικά πώς μπορεί να σκέπτεται. Πρέπει όμως να δείξουμε και ένα άλλο ήθος και μια άλλη συμπεριφορά σε όλο αυτόν τον κόσμο που μας έδωσε την εμπιστοσύνη. Βέβαια οι συνθήκες με τις οποίες έγινε αυτός ο αγώνας ήταν αντίξωες και κανείς δεν πίστεψε σε εμάς. Ελάχιστοι ίσως, απλά με συμπάθεια μας έβλεπαν οι περισσότεροι. Και εμείς τους συμπαθούμε όλους και τους αγαπούμε. Και τους λέμε λοιπόν ότι είμαστε εδώ παρόν. Και θα είμαστε παρόν τα επόμενα χρόνια, γιατί ακριβώς πρέπει να αποδείξουμε ότι υπάρχει κι άλλος δρόμος στην διαχείριση των δημοσίων πραγμάτων. Δεν είναι αυτός που ξέραμε μέχρι σήμερα. Και αυτό βέβαια προϋποθέτει ταπεινοφροσύνη, να ακούμε, να μην κάνουμε τον πολίξιο, να μην κάνουμε τον παράγοντα, μερικοί, γιατί δυστυχώς αυτά συμβαίνουν. Και επειδή πατάμε τα πόδια μας κάτω, ξέρουμε που βρισκόμαστε. Ήρθε λοιπόν η στιγμή όλοι αυτοί που διαμέσου εσάς εκφράστηκαν σε αυτές τις εκλογές να ακούγεται η φωνή τους. Να ακούμε τουλάχιστον την άποψή τους, για να μπορούμε να παίρνουμε και τις σωστές αποφάσεις. Ήταν μια πραγματικά πολύ δύσκολη μάχη. Εγώ προσωπικά, θέλω να το ξέρετε, δεν αμφέβαλα καμία στιγμή, ούτε όταν ξεκινούσαμε, αλλά ούτε ακόμα και χθες, που υπήρξε μια έκτακτη αγωνία από πάρα πολλούς, ότι δεν θα κερδίζαμε. Θέλω να σας πω ότι είμαι και δυσαρεστημένος, διότι το ποσοστό που περίμενα να πάρουμε ήταν πολύ μεγαλύτερο. Το πίστευα. Το πίστευα
Γιατί εσείς βέβαια δεν είστε σε θέση να γνωρίζετε πρόσωπα και πράγματα, αλλά ιδιωτικά πολλές φορές και μεταξύ μας είχα πει δεν είναι δυνατόν 7 στους 10 πολίτες να απορρίπτουν αυτή τη δημοτική αρχή και να διεκδικούν αυτή το Δήμο και να έχουν ελπίδες αυτοί. Για ποιο λόγο να έχουν? Βέβαια, το ότι δεν πετύχαμε αυτό το μέγιστο δεν οφείλεται σε εσάς και σε εμάς. Οφείλεται σε συμπεριφορές, δυστυχώς, ανθρώπων που τους ενδιέφερε η προσωπική τους προβολή και το δικό μας κακό. Έτσι. Και εκφράστηκαν με τον τρόπο που εκφράστηκαν και μην νομίζετε ότι είχαμε συμμάχους. Δεν είχαμε. Μπορεί βέβαια οι δημοτικές παρατάξεις, οι άλλες, η μεν παράταξη του Κώστα του Τζούμου να εκφράστηκε με πιο έκθυλο τρόπο, της Αντωνίας Γιαννούλη με διαφορετικό τρόπο. Ουσιαστικά αυτοί οι δύο και το ΚΚΕ, θέλω να σας το πω, ήταν οι τρεις παρατάξεις που τουλάχιστον αλλιεύσαμε από αυτούς μεγάλο κομμάτι ανθρώπων που τους είχαν στηρίξει βέβαια, που κακώς είχαμε φτάσει εκεί που είχαμε φτάσει. Δεν ήταν δική μας η ευθύνη. Κατεβήκαμε σε αυτές τις εκλογές κομμάτια και πρόσωπα ικανά. Έχω πει και δημόσια στους λόγους μου ότι υπάρχει μια ταξική εκπροσώπηση από ηλικίες, επαγγέλματα, έτσι, κουλτούρες, πάρτε όπως θέλει ο καθένας, το ερμηνεύσει, δεν έχει καμία σημασία. Και θα κληθούμε, όπως μας δόθηκε εντολή, να υπηρετήσουμε αυτό το Δήμο. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να νιώθει ο καθένας ότι αποκλείεται ή υποβαθμίζεται ή δεν ξέρω τι ανταγωνισμός εσωτερικός θα μπορούσε να υπάρχει στο μυαλό του καθενός. Θέλω να ξέρετε ότι εγώ προσωπικά και αυτοί που εξελέγησαν βέβαια και αυτοί που δεν εξελέγησαν, σας βλέπω το ίδιο, ακριβώς το ίδιο. Απλά η ατομική εμπειρία του καθενός είναι αυτό που προσδιορίζει τη διαφορετικότητα όσον αφορά τις υπηρεσίες τις οποίες θα προσφέρουμε αύριο στους πολίτες. Και το είπαμε και άλλες φορές, ότι είμαστε λίγοι, δεν φτάνουμε εμείς για να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια, θα χρειαστούν κι άλλοι. Έτσι. Άρα λοιπόν, σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα ούτε ιδιωτικά ο καθένας να συζητά και να δημιουργεί θέματα ότι θα συμβεί αυτό ή θα συμβεί εκείνο, ή εγώ θα κάνω τούτο, εγώ θα κάνω τ' άλλο. Είναι δύσκολο. Ας μην το επιμερίσουμε σε εξειδικευμένα θέματα, αγαπητέ φίλε Ηλία, εντάξει, τα οποία ίσως είναι για άλλα τραπέζια στρογγυλά να συζητηθούν πρώτα πριν ανακοινωθούν, πριν φτάσουν στο λαό της Τρίπολης, αλλά ας κοιτάξουμε, εν πάση περιπτώσει, να σηκώσουμε τα μανίκια έτσι ώστε όχι μόνο να βοηθήσουμε το έργο του Δημάρχου, αλλά να βοηθήσουμε και το έργο των συμπολιτών μας. Από τα βάθη της καρδιάς μου, σας ευχαριστώ. Από τον πρώτο μέχρι το τελευταίο. Και ένα δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι η νεολαία πρέπει να γίνει πλέον ενεργό μέλος του Δήμου. Αυτό είναι δική μας υποχρέωση. Να τους βάλουμε στο Δήμο, γιατί ό,τι έργο γίνει είναι για τους νέους περισσότερο από ό,τι για τους πιο ηλικιωμένους. Πρέπει εμείς να τους σηκώσουμε, όλοι μας εδώ, μικροί μεγάλοι, να τους σηκώσουμε από τον καναπέ. Ευχαριστώ πολύ. Και το αποτέλεσμα το χθεσινό βραδινό, εγώ ανήκω σε αυτούς, Δημήτρη, που πίστευα χτες ότι θα κερδίσουμε και νομίζω ότι όσοι μου συζήτησαν το έδειξαν, ήταν πρωτόγνωρο και ήταν πράγματι μια ανατροπή. Με αφορμή αυτό απολογιστικά να πω το εξής. Είχαμε ένα σημαντικό πρόγραμμα το οποίο νομίζω ότι ο επικεφαλής μας πρώτα με έναν ιδιαίτερο τρόπο επιτυχημένο κατά την άποψή μου, τα βασικά του στοιχεία τα περάσαμε μέσα στην κοινωνία. Είχαμε την εκτίμηση και ανήκα και εγώ σε αυτούς, ο Δημήτρης το ξέρει, το είπε ότι 7 στους 10 δεν θέλαν αυτό το δήμαρχο. Αυτό το ξεχνάγαμε. Οι 7 στους 10 δεν θέλαν αυτό το δήμαρχο. Υπήρχε ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας, και θέλω να το καταθέσω, που θεωρούσε ότι δικαιούμαστον από την προηγούμενη φορά
αυτή τη θέση ή αν δεν την πήραμε, τη δικαιούμασταν σίγουρα αυτή τη φορά. Έναντι τουλάχιστον του πολυκερματισμού. Δεν νομοποίησαν στη συνείδηση της κοινωνίας και σε όλο αυτό το 70% που ήταν απέναντι στο Σμηνιώτη, από πού προέκυψε η υποψηφιότητα του Τσαμούλου και τι θα πρόσφερε, και ακόμα και από πού προέκυψε και η υποψηφιότητα του Τζούμι και τι διαφορετικό θα πρόσφερε. Παυλή στα παιδιά της αλλαγής. Λοιπόν, θέλω να ξέρετε ότι σε αυτές τις εκλογές το πολιτικό σύστημα, βέβαια, όπως έχετε καταλάβει, έχει καταρρεύσει. Προσπαθούν να χρεώσουν διάφορα πράγματα πολιτικά ένθεν και ένθεν. Θέλω να ξέρετε ότι είμαστε ένας ανεξάρτητος συνδυασμός που η αγωνία μας είναι να υπηρετήσουμε τον πολίτη, τον κόσμο. Δεν μας ενδιαφέρει το τι σκέφτεται ο καθένας και με ποιον τρόπο λειτουργεί πολιτικά ο καθένας. Πρέπει όμως και στις συμπεριφορές, αυτό που ο καθένας νομίζω ότι μπορεί να έχει, να είμαστε πολύ προσεκτικοί για να μην χρεώνουμε την παράταση. Ατομικά βέβαια ο καθένας μπορεί να κάνει τι θέλει. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή εδώ. Και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω από την καρδιά μου και ανθρώπους, συναδέλφους που την προηγούμενη φορά είχαν εκλεγεί ή δεν είχαν εκλεγεί και συμπορεύσαν μαζί μας αυτή τη φορά από την πλευρά του Σμυρνιώτη κάπου αλλού μαζί μας. Θέλω να τους ευχαριστήσω ιδιαίτερα, γιατί τόλμησαν, παρότι ήταν διοίκηση, να τα βάλουν μαζί τους, λειτουργώντας βέβαια και δείχνοντας και ένα διαφορετικό ήθος από αυτό που όλοι οι υπόλοιποι είχαν, γιατί πίστεψαν ότι μπορούμε να κάνουμε την διαφορά. Αυτό το οποίο σας είπα πριν. Έτσι, ένα χειροκρότημα θα ήθελα να σας